μία κυρία στην Καλαμάτα, εγώ ξέρω την αδερφή της, δεν την έχω γνωρίσει την ίδια. Και μου λέει η αδερφή της θέλει να δοκιμάσει γιατί έχει παραμορφωτική αρθρίτιδα. Όπου τα μικρά δαχτυλάκια της ήταν στραβά και τα δύο στα χέρια. Λοιπόν, σε 4 μήνες, καταρχήν να σας πω κάτι εδώ. Οπωσδήποτε χρειάζεται αποτοξίνωση, που είναι το άλ και το εμελέτης είναι η βάση, διότι τα ζουζούνια αυτά, δηλαδή οι μύκητες, τα παράσιτα, τους αρέσει πολύ και πηγαίνουν και κάθονται πάνω στις αρθρώσεις. Οπότε ήδη μόνο με αυτό πονάς. Έτσι. Συν την επιβάρυνση της αρθρίτιδας, της παραμορφωτικής αρθρίτιδας, έρχεται και δένει και γίνεται ένα πράγμα αρκετά βαρύ. Οπότε αρχίζει η θεραπεία. Αυτή η γυναίκα δεν μπορούσε να κοιμηθεί τα βράδια γιατί είχε από τους πόνους, πεταγόταν στον ύπνο της και κράπες και πόνους. Οπότε στους 4 μήνες είχαμε πρόοδο. Κάθε μήνα, ας πούμε, τηλεφωνιόμασταν συνέχεια, έπαιρνε κανονικά την αγωγή της, έπαιρνε αποτοξίνωση, συν το slide και το stop pain, που είναι ειδικά για αρθρώσεις, για χόνδρους, για φλεγμονές, για οστεοπόρωση. Λοιπόν, ήταν εκπληκτικό το αποτέλεσμα, γιατί δεν το περίμενα αυτό το πράγμα. Καταρχήν, ισιώσαν τα μικρά δαχτυλάκια της σε 4 μήνες. Από παραμορφωτική αρθρίτιδα, είναι εκπληκτικό. Τα άλλα θέλουν πιο πολύ χρόνο φυσικά, έτσι. Αλλά τα μικρά ισιώσανε. Μπορεί να πάει στον αγρό, γιατί είναι κάτω και έχει αγρό, να καλλιεργήσει, άνετα τώρα, ενώ πονούσε, και κοιμάται πάρα πολύ καλά. Δεν έχει κράμπες, δεν έχει πόνους, δεν σηκώνει τη νύχτα, τειναζόταν κάτι τέτοια πράγματα από τα κόκαλα, από τους μυς, από όλα αυτά. Και μου λέει, σε ευγνωμονώ, εμένα είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση ήταν αυτό. Δηλαδή είναι ένα 38 παράδειγμα, ότι δεν χρειάζεται ντε και καλά χρόνο, πάντα ανάλογα με την πάθηση. Ότι έχεις αποτέλεσμα και στους 3 μήνες. Πάντα με τα εναλλακτικά θέλουμε τρίμηνο, να ξέρετε. Όποιος πει σε 1 μήνα τελείωσα, εντάξει, δεν είναι θεραπεία. Δεν είναι κούρα, να το πω αλλιώς. Οι 5 περιπτώσεις που είπα πριν δεν είναι δικές μου περιπτώσεις. Είναι, γιατί είμαστε μεγάλη ομάδα και ο ένας με τον άλλον λέει τα δικά του. 5 περιπτώσεις γυναικών, οι οποίες οι 3 είναι χωρίς εξωσωματική, δεν μπορούσαν να κάνουν παιδιά και πιάσανε παιδί, και οι άλλες 2 κάνανε εξωσωματικές, δεν μπορούσαν, δεν θυμάμαι τον αριθμό πόσες εξωσωματικές κάνανε, στα πόσα χρόνια, και αρχίζοντας αυτά, στους 2 ή στους 3 μήνες μείναν έγκυες. Είναι υπάρχουν πάρα πολλά. Εγώ προσωπικά έχω έλλειψη χόνδρων, τώρα δεν έχω. Γιατί το νιώθω, κατεβαίνω τις σκάλες, ανεβαίνω τις σκάλες. Για μια στιγμή έφτασα ένα σκαλί να κάνω. Και λέω, τι γίνεται τώρα. Από τώρα θα αρχίσω να κουτσένω και να πηγαίνω ένα-ένα. Και είμαι και το κακό παράδειγμα. Δεν γίνεται αυτό. Κάτι πρέπει να κάνω. Και αρχίζω Alt και MLS, που είναι η βάση για την αποτοξίνωση. Και μόνο με αυτό, γιατί θέλω και να παρατηρώ. Δηλαδή, για να δούμε αυτό τι μου κάνει. Εντάξει. Έχεις αποτέλεσμα ελάττωση των πόνων, διότι όπως είπαμε βγάζει τους μύκητες και τα παράσιτα, αυτά τα 2, επειδή είναι αποτοξίνωση. Μετά SLD και Stop Pain, εκπληκτικό σε περίπου 2,5 με 3 μήνες ήταν η κούρα αυτή. Πάντα ανάλογα με την περίπτωση, έτσι. Δηλαδή κάποιος που είναι πολύ πιο επιβαρημένος πρέπει να το κάνει. Και εδώ πραγματικά γίνεται χόνδρος. Αλλά θέλει επιμονή λίγο. Δηλαδή μπορεί να είναι άλλους 3 μήνες, άλλους 6 μήνες, άλλος 1 χρόνος, ανάλογα τι καταστροφή έχει υποστεί ο χόνδρος. Πολλές περιπτώσεις. Και για τη μνήμη. Και για κυρία που πονούσε το σηκώτη της και από τις 15 μέρες, τις πρώτες 15 μέρες άρχισε να μου λέει νιώθω καλά, ούτε πονάω, ούτε με τσιμπάει, ούτε τίποτα. Έκανε μετά εξέταση στον 1,5 μήνα, είχε ελαττωθεί η διεύθυνση, η γλυπώδης διεύθυνση του σηκωτιού, δηλαδή γλύπος του σηκώτη. Μία εξέταση θα σας πείσει πώς ήταν πριν ένα άτομο και πώς είναι μετά ένα άτομο. Τι άλλο να θυμηθώ, πολλές, θέλω και εσύ να πεις Ρώμα.